στον κόσμο, καλά, για να του δώσω πρώτα βοήθεια. Καλά, γιατί στην Αλβανία, άμα παίρνει δίπλωμα με αυτοκίνητο, σε βάζουν σε ένα δωμάτιο και σε μαθαίνουν σαν στενοφόρο. Πρώτες βοήθειες, θα κάνεις αυτό. Μπράβο στην Αλβανία. Ναι. Μπράβο, ναι. Έχετε παιδιά σε αυτή την ηλικία, κύριε Γκόγκα? Ναι, έχω και η κόρη μου το ίδιο τάξη. Πότε ενημερωθήκατε? Κλαίει. Μα και εσείς κλαίτε σαν να ήταν δικά σας παιδιά τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν ξέρω πότε έμαθε η γυναίκα μου που εγώ ήμουν εδώ που έβγαλα τα παιδιά και έμαθε και η κόρη μου από τις φίλες και έκλαιγε, γι' αυτό έφυγα. Πήγα σπίτι, είδα την κόρη μου και του λέω: μπαμπά, είναι καλά τα παιδιά. Εγώ θα πάω λίγο στο νοσοκομείο να του δω και θα γυρίζω. Και έχει 2 μέρες η οικογένεια που δεν είναι καλά. Λέτε τώρα ότι τελείωσαν όλα. Πότε μάθατε ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα? Πριν λίγο. Μην το βγάζετε ακόμα μετά από... Εντάξει. Ωραία. Να μείνουμε εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.